Κύριε Πρόεδρε, η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία πρόσφατα κατηγόρησε επίσημα την Ελλάδα για τη μαζική δολοφονία των τεμπών, καταδεικνύοντας 26 συγκεκριμένα θεσμικά πρόσωπα, που τα δύο από αυτά είναι κυβερνητικά στελέχη. Είδαμε την κυβέρνηση να αντιδρά για την κατηγορία συγκεκριμένα αυτών των δύο κυβερνητικών στελεχών, αναφέροντας ότι είναι εσωτερικό θέμα της χώρας και θα επιληθεί η ίδια. Τελικά... Βλέπετε. Αυτή η θέση είναι πολύ συγκεκριμένη. Φυσικά, μεγάλες πιέσεις πίεσαν την Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει θέση, εφόσον είσαι στην Ευρώπη, να πάρει θέση μια Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα έκανε ουσιαστικά την εργασία της. Βγάζει μια εξεταστική επιτροπή να τρέξει τη διαδικασία στην Ελλάδα για μια μαζική δολοφονία, όπως τα τέμπη. Είναι μια μαζική δολοφονία. Μια μαζική, φυσικά δεν τηρείται κανένας κανόνας ασφαλείας των τρένων και σε πολύ μικρή γραμμή. Δηλαδή δεν υπάρχουν οι γραμμές που είναι στην Ελλάδα, είναι ανύπαρτες. Και προσφάτως, άμα το θέλετε, πουλήθηκε ως ένα εθνικό δίκτυο να πουλάμε σε ιδιώτες, αν είναι δυνατόν. Δηλαδή υπάρχει ιδιώτης πλουσιότερος από το κράτος μου, όπως και να έχει όμως. Είδαμε την κυβέρνηση, άμα το θέλετε, να παίρνει μία θέση απέναντι στην Ευρώπη και να της λέει: δεν θα βάλουμε εμείς φυλάκες στη χώρα μας, θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εμείς είμαστε εκλεγμένοι. Μιλάει έτσι στην εισαγγελέα, στην Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να σκεφτούμε τελικά. Η χώρα είχε λιγμούς, και δεν θα πω λιγμούς, γιατί ο λιγμούς είναι μια άλλη λέξη. Όχι, μπορεί η χώρα να αντιδράσει σε ένα διάταγμα της Ευρώπης, εφόσον το συμφέρον της εκτίθεται, και να πάρει θέση και να πει: αυτό δεν το κάνω. Αν τώρα θυμηθούμε το μνημόνιο όπως τώρα που λένε, δεν θα μας πείτε εσείς, θα το λύσουμε μόνοι μας, εσωτερικό θέμα. Όχι, δεν είναι εσωτερικό θέμα. Ανήκουμε στην Ευρώπη. Σκοτώσατε μαζικά τόσο κόσμο και έχει και πολλούς αγνοούμενους που φτάνουν με τα 157 θύματα. Αν δεν απατώμε, αν το νομίζω είναι σωστό. Άρα μιλάμε για μια μαζική δολοφονία με ένα τρενάκι που απάνω ήταν 200 άτομα. Και σκοτώσατε τον κόσμο. Γιατί έτσι ήταν μια προφητεία που έπρεπε να εκτελεστεί, γιατί αλλιώς δεν υπάρχει λόγος. Άρα, κύριοι, μπορούσατε και επί του μνημονίου, που κάνατε ολόκληρο θέμα μέσα στα κανάλια, ή οι δημοσιογράφοι και όλοι οι κάφροι. Ας συγχωρήσετε και αυτή τη λέξη που λέω, αλλά μόνο αυτό μπορεί, μια καφρίλα είναι αυτή. Που τρέξατε να πτωχεύσετε δίθεν και τα είχαμε την Ελλάδα, για να βάλουμε τη χώρα μας στο μνημόνιο για 4,5 δις. Είστε αδιανόητα ηλίθιοι. Είστε προδότες. Και δεν θα έλεγα καν προδότες, γιατί δεν είστε καν Έλληνες, γιατί προδότης ήταν ο Έλληνας. Ο Έλληνας πολίτης γιατί προδίδει τη χώρα του και τη θέση του και δεν παίρνει θέση τώρα. Άρα, πολύ όμορφα μπορούσαν τότε στο μνημόνιο να μην δεχτούν το μνημόνιο και να έχουμε τους πόρους. Αποδείξαμε στην πορεία εμείς σαν Αιγίνος Συνέλευση και πλούτο των 600 δις. Αποδείξαμε και παγκόσμια ταμεία με τον Bretton Woods και άλλα ταμεία. Και άλλα ταμεία έχουν αποδειχθεί. Άρα έχουμε ένα πλούτο. Δεν χρειάζεται να έρθει η Τρόικα για 4,5 δις να σκλαβώσουμε τη χώρα, να μην φύγουμε ποτέ και να ξεπουληθεί η χώρα και να διαλυθεί όλος ο κοινωνικός ιστός της χώρας μας. Αν θυμάστε τι έγινε. Αυτοκτονούσε κόσμος, συνέχεια είχαμε αυτόχειρες. Αν είναι δυνατόν. Άρα τελικά μπορείτε να αρνηθείτε θέματα, γιατί η Ευρώπη μπορείς να σου κάνει μία πρόταση και εσύ να αρνηθείς.